Μία από τις πιο ύπουλες φυλακές του μυαλού είναι η φράση «δεν είμαι αρκετός». Δεν είμαι έξυπνος, δεν είμαι αρκετά όμορφος, δεν είμαι αρκετά ικανός, δεν έχω αρκετές γνώσεις. Και ξέρεις ποιο είναι το πρόβλημα? Ότι οι περισσότεροι δεν την λένε δυνατά αυτή τη φράση. Τη ζουν. Δεν κάνουν αίτηση για μια δουλειά που έχουν δει, δεν μιλούν στον άνθρωπο που τους ενδιαφέρει, δεν ξεκινούν τη δική τους προσπάθεια. Όχι επειδή ξέρουν ότι θα αποτύχουν, αλλά επειδή ήδη έχουν αποφασίσει ότι δεν είναι αρκετοί. Να σε ρωτήσω όμως κάτι. Ποιος αποφάσισε ότι δεν είσαι αρκετός? Είναι κάτι που σου είπαν όταν ήσουν παιδί? Είναι μια αποτυχία? Είναι μια απόρριψη? Μήπως το επαναλαμβάνεις τόσα χρόνια που πλέον σου ακούγεται αλήθεια? Θυμήσου όμως τι έχουμε πει και στο παρελθόν. Μια σκέψη δεν γίνεται αλήθεια απλά επειδή εσύ την επαναλαμβάνεις. Ίσως η μεγαλύτερη αλλαγή στη ζωή σου ξεκινήσει την ημέρα που θα πάψεις να πιστεύεις αυτά που σκέφτεσαι. Γιατί τις πιο πολλές φορές δεν είναι ότι δεν είσαι αρκετός ή αρκετή, είναι ότι απλά δυστυχώς το πίστεψες. Τα λέμε στην επόμενη φυλακή. Να είσαι καλά.